Παίρνω την κουλιά καφέ. Είμαστε εδώ στο αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης. Έτοιμοι να πάμε Αθήνα. Αθήνα για μία ημέρα και μετά Λονδίνο. Φτάσαμε εδώ στην Αθήνα και είμαστε στο Airbnb όπου θα διανυκτερεύσουμε για σήμερα μέχρι να φύγουμε αύριο για το Λονδίνο. Η Σταυρούλα μας έφερε μπισκότα από το Buiza Candyland, τα οποία θα δοκιμάσουμε σε λίγο. Η Σταυρούλα έχει το Buiza Candyland, στο οποίο κάνει διάφορα γλυκά ανά καιρούς και για αυτή την περίοδο των Χριστουγέννων, έχει μπισκότα. Οπότε πάμε να δούμε τώρα το κουτί που ετοίμασε για αυτό το ταξίδι, που έχει διάφορα μπισκότα τα οποία έχει κάνει. Θα μας πει λοιπόν τώρα η Σταυρούλα τι περιέχει κάθε γεύση. Αυτό φαντάζομαι ότι είναι Lotus. Η φαντασία σου είναι πολύ σωστή. Αυτό, όχι, θα τα μαντεύω εγώ και εσύ θα μου λες αν τα πετυχαίνει. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι τώρα φαντάζομαι με ωραίο. Πολύ ωραίο. Αυτό εδώ είναι Red Velvet. Ωραία. Lila Pause. Ναι. Χαμός. Εδώ βλέπω έχει πιστάτσιο, φαντάζομαι ότι είναι πιστάτσιο. Αυτό τι είναι? Είναι hazelnut. Hazelnut, οκ. Αυτό εδώ φαντάζομαι είναι πορτοκάλι. Ναι. Και αυτά πρέπει να είναι έτσι τα απλά. Τα salted. Salted caramel. Δύο απλά μπισκότα. Οκ. Τόσα σε μέγεθος. Σαν το κεφάλι μου. Οριακά. Γιώργιο το βαρκάρι είναι αυτά εδώ. Ναι. Λοιπόν, με τι θέλεις να ξεκινήσουμε? Εγώ θα έτρωγα το Lotus. Ωραία. Πρώτα. Ωραίο. Κάνουμε αυτό που τρώμε on κάμερα. Ναι. Είσαι τρεις απέιτας είμαστε Σέιν Ντόσον. Τουλάχιστον δεν τρώτε live καλαμάρι. Εγώ βλέπω Ναι. βελτίωση. Αυτό είναι ωραίο, ωραία. Όλα είναι ωραία, τι εννοείς? Όσο εσύ τρως αυτό, ανοίγω το Red Velvet. Θα τα ανοίξουμε όλα. Ναι. Στήκαμε. Ναι, χεστήκαμε σε λίγο. Σε λίγο. Μέχρι στο μέλλον. Ωραία, κόβω λίγο Red Velvet. Είμαι αυτός που τα δείχνει στην κάμερα. Μαλάκα. Ο Νίκος δεν θα φάει τίποτα, μόνο θα κοιτάει. Γιατί? Δεν θέλω, μετά θα πάω. Ναι, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, το Red Velvet. Αυτά όμως Κάνεις ξύπνημα με νερό πριν από κάθε γεύση. Πώς κάνουμε το κρασί, λίγο. είναι τόσο το σάλιο που ξέπλυμα δεν προλαβαίνει να γίνει. Δεν θα έχεις σημαίνει. Ναι, Αυτό πρώτη φορά το κάνω. αλήθεια. Πεντανόστιμο. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, θα αφήσω αυτά που έχουν καρύδια και τέτοια για το τέλος. Φουντούκι. Φουντούκια. Ό,τι είναι, τα ίδια είναι όλα καρύδια είναι. Είναι φουντούκι. Θα δοκιμάσουμε Αυτό είναι τώρα το πιστάτσιο. πιστάτσιο. Κάντο έτσι στη μέση. Α, να ναι, σπάσει. μπράβο, είμαι αυτός. Εξαίρετο πλάνο. Σ' αρέσει το φιστίκι. Χαλάρε πια φιστίκι. Αυτό είναι που έχω αλλεργία. Ξέρεις τι μου θυμίζει? Νίκο, πάρε από αυτό που έχει πραλίνα. Μείνε όπως είσαι. Σε έχω. Αυτό το μπισκότο μου θυμίζει Αυτό πάρε. γιορτές που πηγαίναμε μικρά με τους γονείς μας, Ναι. που είχε αυτά τα φιστίκια με το κέλυφος που κάναμε έτσι και τα τρώγαμε με μανία. Που οι δικοί μας πίνανε ουίσκια και εμείς τρώγαμε τα ξυλοκάρπια. που στα κρυφά εμείς πίναμε τα ουίσκια. Μας τα ποτίζανε τα ουίσκια βασικά για να πέφτουμε για ύπνο μετά. Όχι. Θα Ναι. Αυτό είναι το Λοιπόν, top. δεν θα το κάνω overhype. Δεν θα το κάνω να φανεί τέλειο. Είναι ό,τι καλύτερο θα έχεις φάει στη ζωή σου. Και Αλλά αυτό, δεν θα όλα. το κάνει να φάει. και αυτό είναι ότι δεν το κάνω hype. Αυτή είναι η καραμέλα βουτύρου που έχω φτιάξει εγώ.
Αυτό. Ας το διάλο. Τι είπα. Τι είπα. Ταντάν. Και δεν το έκανα overhype. Ξεκόλα. Σε μπισκότο, νομίζω αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Ναι. Αυτό είναι το ίδιο, Ναι, ναι. Αυτό Είναι η είναι για το Αυτό είναι βράδυ. δικό σου. Τώρα αυτά, μπροστά σε αυτό είναι διάφορα. Κοίταξε, θα σου είμαι πολύ ειλικρινής. Θα δοκιμάσω, αλλά γενικά εμένα στα γλυκά δεν μου αρέσει καθόλου το φρούτα. γλυκό. Όχι, όχι, όχι. Να έχει texture. Θέλω ρε παιδί μου να λιώνει στο στόμα. Δεν μου αρέσει να έχει καρύδια και τέτοια. Θέλω να είναι Μην το τύπου αγνό. δοκιμάσεις τότε. Θα δοκιμάσω, γιατί αυτό εδώ το πορτοκαλί που πάρα πολύ συχαίνομαι σαν χρώμα θέλω να δω τι γεύση Και έχει. θέλω, λέει, να κάνω μετό. Ωραία, μετά Ναι. να μην φάμε αυτό, αφού δεν σου αρέσει και σαν υφή. Να φας αυτό λίγο που είναι νουτέλα με φουντούκι. Ένα τσίκι και από αυτό. Κοίτα. Και μπορείς να σβήσεις με αυτό που σου άρεσε πολύ. Επειδή Να κάνεις reset τη γεύση. θέλω να είμαι ειλικρινής, καθώς είσαι φίλη μου, Βεβαίως. δεν μου άρεσε αυτό. Πολύ ωραία, το ακούμε. Το πορτοκαλί. Ωραία, ωραία. Δεν σου άρεσε Αλλά- τι, το πορτοκάλι ή το μπισκότο? Το πορτοκάλι. Ναι. Δεν ξέρω, ή κάπως έτσι λίγο κάτι ναι. Αλλά αυτό τι μου είπες είναι Ίδια βάση. φουντούκι. Πραλίνα, ναι. Αυτό μένει. Οκ. Κοίτα, αυτό σε σύγκριση με αυτά δεν νομίζω ότι συγκρίνονται. Αυτό ας πούμε. Ωραία, ωραία. Μία Αγαπώ. βαθμολογία. Πάμε. Μία σειρά κατάταξης. Τι νικάει? Περίμενε. Τι νικάει? Θέλω το top 3. Top 3, top 3. Ναι, είναι εύκολο Λοιπόν, νομίζω. στην τρίτη θέση θα βάλω το Lotus. Μου άρεσε πάρα πολύ. Τίμησε πάρα πολύ το τέτοιο. Θα τρώω λίγο να τα θυμάμαι. Και εγώ είμαι η κοπέλα που σου μαζεύω τα ψίχουλα. Η κοπέλα που έχω προσλάβει να μου μαζεύει το ψίχουλα. Πρώτο το άλλο. Δεύτερο θα βάλω το Velvet. Πρώτο Ωραία. το Salted Caramel. Εγώ νομίζω έχω τρίτο το Red Velvet, δεύτερο το πιστάτσιο, γιατί μου αρέσει πολύ το φιστίκι. Το ακούς πολύ έντονα. Αλλά πρώτο είναι το Salted Caramel. Ναι, Και γενικά ναι. νομίζω σε όσους έχουν δοκιμάσει μπισκότο πρώτο είναι το Salted Caramel. Και γαμό, και γαμό. Νόμιζα ότι το κάνω hype, αλλά. Όχι, δεν Ήταν είναι. τέλειο. Hype δεν το έκανες, είπες την αλήθεια σου. Το Airbnb που είμαστε δεν έχει τηλεόραση στο σαλόνι. Και επειδή δεν έχει τηλεόραση στο σαλόνι, σε αναγκάζουν να μιλάς τώρα με τους φίλους σου. Αναγκαστικά. Οπότε εμείς, επειδή δεν θέλουμε να μιλάμε μεταξύ μας, αλλά μόνο να τσακωνόμαστε, αποφασίσαμε να παίξουμε επί τραπέζια. Οπότε ξεκινήσαμε τώρα και παίζουμε στο λάθος. Και πρέπει να ρωτήσω εσένα ρωτάω τώρα. Λοιπόν, στο σκάκι ο αξιωματικός μπορεί να κινείται από το μαύρο στο άσπρο τετράγωνο. Όχι, λάθος. Οι άγριες τίγρεις ζουν στην Αφρική. Ναι. Λάθος. Νίκο, το 95 είναι ο μοναδικός πρώτος αριθμός μεταξύ του 90 και του 100. Μάλλον είναι από αυτά τα true numbers. Ναι. Λάθος. Λάθος. Οι αγελάδες παράγουν περισσότερο γάλα όταν ακούν μουσική. Ναι. Ο Γερμανός συνθέτης Johann Sebastian Bach είχε αποκτήσει 20 παιδιά. Λάθος. Σωστό! Το Γούστι δεν είχαν τηλεόραση. Δεν είχαν τηλεόραση όπως και εμείς. Πάμε μέσα. Καλημέρα.
Την πρώτη γουλιά καφέ πηγαίνουμε για αεροδρόμιο Βενιζέλου. Σήμερα πετάμε για Λονδίνο και είμαστε εδώ μαζί με την φίλη Σταυρούλα. Καλημέρα. Και με τον Νίκο. Καλημέρα στους φans. Και είμαστε έτοιμοι για London, baby. Είναι ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Έχουμε περάσει τον έλεγχο. Είμαστε πανέτοιμοι για Λονδίνο. Και είμαστε ήδη προμηθευμένοι με τα απαραίτητα. Και αναμένουμε τώρα να ανοίξει η πύλη Ποιο μας άγχος? για να πάμε προς την πύλη. Έχουμε προμηθευτεί με τα απαραίτητα, τα οποία είναι μία σακούλα ζάπινου τυρόπιτες και ανυπομονούμε, θα είμαστε Λονδίνο σε περίπου 4 ώρες. Yep. Πόσο έλεγες που πάνε Λονδίνο και έχουν πάρει ήδη όλα αυτά για να τρώνε. Έχουν περάσει απέσχες και τα παιδιά δίπλα μου διαβάζουν τα βιβλία τους. Σταυρούλα διαβάζει το κελάρι της ντροπής. Εσύ είδα δίπλα του. Όχι, δεν ξέρω τι διαβάζει. Και απομονώ να φτάσουν γιατί δεν παλεύουν και τα ακουστικά πόσο να φτάσουν. Έχουμε φτάσει στο Shoreditch, εκεί που είναι το Airbnb μας και έχουμε δει ένα πάρα πολύ ωραίο μάγαζο, το Pizza Pilgrims, το οποίο έχει την πιο νόστιμη πίτσα που έχουμε φάει ποτέ. Και τα έχουμε χλαπακιάσει τα περισσότερα πριν καν ανοίξουμε την κάμερα. Έχουμε πάρει ένα σκορδόψωμο με βασιλικό, η Σταυρούλα έχει πάρει μια πεπερώνη πίτσα και ο Νίκος δυστυχώς δεν μπορείτε να δείτε κάτι. Έχει πάρει μια πίτσα η οποία είχε πάνω σπαγκέτι. Πάνω όλο μέσα σας τώρα αυτό που συμβαίνει εκεί. Και χτυπητό αυγό. Δηλαδή δεν υπάρχει. Η θέα από το μαγαζί είναι αυτή. Έξω γίνεται χαμός. Ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Το μέρισμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Καταρχάς έχει παντού τζάμια, τζαμαρίες. Είναι πολύ φωτεινό. Και τώρα εγώ κάνω με το από το γύρω-γύρω. Για πάμε για ένα room tour. Εδώ μπαίνεις και όπως μπαίνεις είναι το πρώτο υπνοδωμάτιο, το οποίο έχει ένα διπλό κρεβάτι, τη δικιά του ντουλάπα και αυτή είναι η θέα από το παράθυρο. Μετά προχωρώντας εδώ υπάρχει αυτή εδώ η αποθήκη με κάποια essentials και εδώ είναι το μπάνιο, όπου στο μπάνιο υπάρχει αυτό εδώ το όμορφο η όμορφη ντουζιέρα και εδώ θα γίνει η κατάθεση ψυχής. Από εδώ τι έχουμε? Εδώ είναι το laundry room και εδώ είναι το δεύτερο ύπνο-δωμάτιο και αυτή είναι η Σταυρούλα. Η κοπέλα που μου κρεμάει το παλτό. Έχει επίσης ένα διπλό κρεβάτι και από εδώ έχουμε πρόσβαση στο μπαλκόνι έξω. Και από εδώ έχουμε τον Νίκο, είναι η σαλονοκουζίνα, πλήρως εξοπλισμένη και δείτε λίγο πόσο φωτεινό είναι αυτό εδώ το μέρος. Από το μπαλκόνι είναι απερίγραπτη. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Πού είναι? Εν τω μεταξύ κάνει πάρα πολύ καλό καιρό σήμερα. Έχει απίστευτο καιρό σήμερα.
και αύριο θα είναι πάλι έτσι. Το πιο τρομερό από όλα είναι ότι με το που μπαίνει στο διαμέρισμα υπάρχει αυτή εδώ η υπέροχη ηλιορροφή. Είστε κι εσείς από αυτούς που αδειάζουν τη βαλίτσα τους με το που έρχονται μέσα στο διαμέρισμα? Εγώ δεν υπάρχει περίπτωση να μην το κάνω αυτό. Σταυρούλα μου, πού είσαι? Έχω τα βραδιά μου, γιατί είμαι κι εγώ από αυτούς. Τέλεια. Πάμε λίγο. Τι θα βάλεις σήμερα το βράδυ που θα βγούμε? Να, τώρα μου έχει γίνει σε πατσαβούρι, είναι αυτό ωραίο. Θα βάλω αυτό το απλό που έχω πάρει για Λονδίνο. Και έχω και αυτό το πολύ απλό για Λονδίνο. Εγώ εννοούσα από βρακί. Δεν θα βάλω. Σε γιορτινό κάτι τέτοιο. Τέλεια, νομίζω. Πάρα πολύ ωραία. Και στρασέλιο καλσόν. Εσύ, Νίκο μου? Καλό. Ποιο βρακί της Σταυρούλας θα βάλεις εσύ απόψε? Έχουμε φτάσει King's Cross και γίνεται αυτό. Πλατφόρμα 9 και 3/4. Συμβαίνει αυτό εδώ γενικά. Ισχύει ότι θα κολλήσουμε, αλλά είμαστε στην πλατφόρμα 9 και 3/4. Νιώθουμε αρκετά ηλίθιοι που περιμένουμε εδώ στην ουρά, αλλά you only live once. Πάμε. Δεν ήμουν έτοιμος για wet look, αλλά αναγκαστικά πλέον έχουμε αυτό το look. Βρέχει άπειρα πολύ. Ήμασταν σε όλη τη διαδρομή από το King's Cross μέχρι εδώ που είχε οριακά ζέστη καύσωνα. Περπατούσαμε και η θερμοκρασία ήταν πάρα πολύ καλή, αλλά πάτησε μια βροχάρα και πλέον είμαστε κάπως έτσι. Έχουμε καταλήξει σε ένα μπεργκεράδικο φανερά σβησμένη και έχουμε εδώ τον φίλο μας τον Αλή, ο οποίος μας ετοιμάζει τα μπέργκερ με τα γυμνά του τα χεράκια. Ο γλυκός μου. Αυτά. Θα δείξει τι θα γίνει. Η πορεία θα το δείξει. Η πορεία θα το δείξει. Ξυπνήσαμε με μόνο μας μέλημα το φαΐ. Λέει κόρυβες. Οπότε έχουμε έρθει εδώ σε ένα πολύ χipster μάγαζο, το Flying Horse, και είμαστε έτοιμοι να δράξουμε τη μέρα. Λοιπόν, έχω πάρει αυτό εδώ το ham and cheese croissant. Το ίδιο και ο Νίκος. Η Σταυρούλα πήρε ένα mushroom parmesan. Καλά, εντάξει, κλαίω το μαγαζί, είναι iconic. Και πήραμε και έναν Αμερικάνο. Έχουμε έρθει εδώ στο Buckingham Palace. Δυστυχώς δεν φέραμε κάποια πτυφούρ για το τσάι. Η Kate είναι λογικά εκεί μέσα και μας περιμένει, εκεί που είναι ο πολυέλαιος ανοιχτός. Για να μπούμε στο London Eye. 135 μέτρα, η Σταυρούλα οριακά με κλάματα. Έχουμε
έχουμε έρθει να δούμε το Harry Potter και το Καταραμένο Παιδί. Καταραμένο παιδί πολύ. Είμαστε κυριολεκτικά 10 θέσεις μπροστά από τη σκηνή και τα εισιτήρια τα οποία κλείσαμε Με 17 ευρώ που δεν βλέπεις ούτε τον παίζω. 17 λίρες που είναι κάτι... 15 λίρες. 15 λίρες, έχεις δίκιο, που είναι γύρω στα 20 ευρώ. Και η θέα μας είναι αυτή. Η σκηνή είναι εδώ. Το θέατρο είναι ακραίο. Είναι λες και είμαστε μέσα στην ταινία, την ίδια. Είμαστε στα μισά του πρώτου μέρους της παράστασης. Τώρα έχει το διάλειμμα. Είναι η πιο... μαγική παράσταση που έχεις δει, ναι. Ναι. Είναι τα πιο άξια 15 λίρες που έχουμε δώσει. Ναι, ξεκινάει, αντίο, γεια σας, τα λέμε. Δεν ξέρω αν υπάρχουν λέξεις για όλο αυτό που ζήσαμε. Φύγαμε βλέποντας Dementors να πετάνε actually στον αέρα. Αυτό θα πω. Και δεν ήταν εφέ, ήταν πραγματικότητα. Τον έπιανες άμα ήθελες. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να υπάρχει τέτοια σκηνογραφία, να υπάρχουν τέτοια πράγματα εδώ στο Λονδίνο. Δώσαμε literally 17 ευρώ για να δούμε μια παραστασάρα που γάμισε το τώρα το... Που εγώ έκλαιγα στο τέλος από το σοκ. Έκλαιγα μες στα σκοτάδια μόνη μου. Ας αφήσουμε το γεγονός, ας πούμε, ότι είμαστε Potter fans. Οκ. Οι Dementors, παιδιά, βγήκανε σαν το ρουβά που είχε βγει το 2010 στο Ρωμαίο με τη φούστα. True, but δεν είναι δυνατόν να υπάρχει όλο αυτό εδώ το πράγμα και να το πληρώνεις μόνο 17 λίρες. Αυτό. Δηλαδή, give me the second part now. Είναι life changing. Όσοι βρεθείτε στο Λονδίνο, έρθείτε να δείτε αυτή την παράσταση και να μην ξαναδείτε τίποτα ξανά στη ζωή σας. Να μείνετε τυφλοί σαν την Εσμεράλντα, παιδιά. Αυτό πρέπει να το δείτε. Όχι, θα πρέπει να δεις μια παράσταση στο Λονδίνο ανεξάρτητα του ποια είναι αυτή. Δεν χρειάζεται. Τα κοκάκια. Να δούμε μήπως αυτά εδώ. Τι είναι αυτά, να φάμε ένα τέτοιο. Να φάμε ένα τέτοιο να μας περάσει. Ναι. Πρέπει να δεις μια παράσταση. Πρέπει να κάνεις μπλε στον εαυτό σου με μια εμπειρία θεάτρου στο Λονδίνο. Αυτό. Έχουμε επιστρέψει στο σπίτι, δεν έχουμε πόδια, έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα σήμερα και εχθές. Γενικά, ίσως να μην το ξανακάνω. Ίσως με τέτοιο αυτό να γυρίζουμε απλά να τρώμε. Έχουμε πάρει άπειρα γλυκά, αλλά σαν ωραία θύματα πήρα ένα λαμπούμπου. Και εγώ γιατί... τον πληρώνε. Απλή. Γιατί είναι δεν... περίπου 3 φορές εγώ. Γιατί δεν μας έφταναν τα λαμπούμπου τα ψεύτικα του AliExpress. Έπρεπε να πάμε να δώσουμε και 18 λίρες να πάμε να πάρουμε αυτό. Λοιπόν, έχει όπως κάνουν όλοι αυτές εδώ τις επιλογές. Από τις 7 επιλογές δεν θέλω το ροζ. Αν μου τύχει το ροζ, μα την Παναγία. Θα το πετάξω από τον μπαλκόνι, τον πέμπτο. Δεν θα το πετάξω από τον πέμπτο, αλλά θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ, θα μου χαλάσει η μέρα. Άντε καλά που θα σου χαλάσει η μέρα για μαλακίες. Θα μου χαλάσει η μέρα. Να σου δώσουν τέτοιο να σε προετοιμάσει. Ναι, ίσως πάει καλύτερα. Θα το κάνουμε σαν την κοινωνία των καθολικών. Θα στο κουμπίσω πάνω στη γλώσσα. Εντάξει, και εγώ τι πρέπει να κάνω. Γλώσσα. Βάλ το μέσα. Έχεις ξαναφάει τέτοιο, είπες. Το φίφι, ναι. Το φίφι. Παίρνω στο γραφείο. Το ωραίο με το φίφι. Αν έχεις να πας στο δοντίατρο, δεν χρειάζεται. Σου κάνει από μόνο το σφράγισμα. Ιδανικά, θέλω το πράσινο. Και μετά. Που είναι το green grape. Οκ. Και μετά το μισό επόμενο αγαπημένο. Μετά
ή το toffee ή το sesame, που είναι τα καφετιά, ή έστω το soy milk. Οκ. Τι είναι τώρα. Αλλά άμα είναι το ροζ, μα την Παναγία, θα στεναχωρηθώ. Είναι ροζ απ' έξω, μας λέει κάτι. Όχι, τίποτα απολύτως. Δεν θα δω την κάρτα μέσα. Λοιπόν, άμα είναι το ροζ, θα στεναχωρηθώ. Βάλτε στο φως να δούμε αν είναι σκούρο το χαρτί. Εντάξει. Least favorite. But Δεν είναι ροζ. δεν είναι το ροζ. Εντάξει, οκ, είναι το μπλε. Είναι μαλακό. Μαλάκιο. Πώς νιώθουμε για το γαλάζιο? Ισόχρωμο μου αρέσει. Και εμένα, οκ. Τρίτη μέρα Λονδίνο σήμερα, έχουμε ξυπνήσει, έχουμε αδράξει την ημέρα, έχουμε φάει πρωινάρα και τώρα είμαστε στο τρένο και πηγαίνουμε στο Warner Bros. Studios. Έχουμε κλείσει τα εισιτηριάκια μας και πάμε για... όχι για το τρένο, λογικά. Και τώρα πάμε στα Harry Potter Studios. Τα παιδιά μέσα μας τσιρίζουν πολύ.
Warner Bros. Studio Hall. Λοιπόν, γυρίσαμε από τα Warner Bros. Έχουμε κάνει τρομερή ζημιά. Μα πάρα πολύ μεγάλη ζημιά. Δεν ξέρω αν θα επιζήσουμε financially και mentally μετά από όλο αυτό. Αλλά γενικά... Πιθανότατα όχι. Ναι, όχι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με κάποια candies τα οποία πήραμε. Αυτά εδώ τα δύο τα Butterbeer Cups. Είναι μια ιστορία από πίσω τους, θες να την πεις εντάχει? Τα κλέψαμε. Ναι. Τα κλέψαμε. Ναι. Κάπως έτσι, γιατί Βαλκάνι στο αίμα μας. Λοιπόν, εγώ πήρα αυτό, το sorting hat, αλλά είναι και δρεσό μέσα και ουσιαστικά όταν θα είναι κλειστό θα φωτίζουν τα μάτια και το στόμα. Εξαιρετικό. Αυτό είναι το εισιτήριο για την πλατφόρμα και 9 και 3 τέταρτα. Κάποια coloring Christmas cards, τα οποία θα τα ζωγραφίσω και θα γράψω προσωποποιημένες ευχές για τα Χριστούγεννα. Κατά τη διάρκεια του tour σου δίνανε ένα διαβατήριο, το οποίο διαβατήριο έχει κάποια spots τα οποία πρέπει εσύ να τα βρεις και να κάνεις όλες τις τάμπες. Ανάλογα με την περιοχή στην οποία βρίσκεσαι. Επίσης πήρα κάποια μαγνητάκια. Πήρα αυτό εδώ, το παγουρίνο, για να πίνω το νερό μου. Αυτή είναι εδώ την πένα. Για να γράφει τα ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Με φαντάζεσαι το γραφείο με αυτό. Αυτό Ναι, και αλλά τη γραβάτα. με τη γραβάτα μου. Αυτά εδώ, τα οποία είναι μικρά Πολύ ωραία κασκολάκια. σκουλαρίκια γίνονται. Πήρα και το sorting hat. Τόνια των 100 κάτι λίρων συνολικά. Επίσης είχα πάρει και γραβάτα. Τη γραβάτα του Slytherin που είναι το house μου. Η σταυρούλα μας να δούμε τι πήρε. Φιλινάδα. Ξεκινάμε με αυτή την τέλεια τσάντα, η οποία θα είναι δώρο. Σε μια φιλινάδα που λέει I open at the close. Και εγώ καρτούλες για τους φίλους. Εγώ εισιτήριο για δική μου προσωπική χρήση να το βλέπω να χαίρομαι. Αυτή τη στέκα που επίσης τη φορούσα σε άλλο το tour για δική μου προσωπική χρήση να χαίρομαι. Αυτό το postcard με τον Dobby για δική μου προσωπική χρήση για το ψυγείο να χαίρομαι. Όπως καταλάβατε, εγώ ψώνισα για μένα. Μαγνητάκια για εμένα και για φίλους, λέμε. Το Love Potion που πραγματικά είναι τόσο όμορφο. Αυτό το και χρυμπαρένιο το χρώμα, δεν ξέρω πώς το έχουν πετύχει. Είναι... Βγάλτα. Είναι αυτή η κούπα που σε καλεί να πας. Η κουκουβάγια θα είναι δώρο για ένα μωρό, βρε παιδιά. Αυτά ήταν τα ψώνια μας από τα Warner Bros. Ελπίζουμε κάποια στιγμή να ανακάμψουμε, κυρίως οικονομικά, και να ξαναρθούμε άλλες 802 φορές. Αυτά. Από τώρα και σηκώθηκα. Υπάρχουν και αυτοί που σέβονται.